Στην καταέναξη του Φιλίδου. Καλησπέρα, Κατερίνα. Καλησπέρα. Όσοι περνούν από τη λεωφόρο Συγκρού και τη λεωφόρο Ποσειδώνας δεν μπορεί να μην έχουν προσέξει πόσο πολύ έχουν προχωρήσει οι εργασίες για την κατασκευή του Κέντρου Πολιτισμού στον Παλαιό Υπόδρομο. Εκεί θα στεγαστεί η Εθνική Λυρική Σκηνή και η Εθνική Βιβλιοθήκη. Ένα είναι βέβαιο ότι δεν πρόκειται για μακέτα, είναι ένα έργο που γίνεται και το βλέπουμε να ολοκληρώνεται. Οι εγκαταστάσεις, μάλιστα, που ανέφερε, θα περιστοιχίζονται και από ένα πάρκο 170 στρεμμάτων κατά πράσινο, έναν τεχνητό πράσινο λόφο, ενώ ακόμη και οι οροφές των κτηρίων θα είναι πράσινες. Το κοινό φαίνεται ότι αγκάλιασε όλη αυτή την προσπάθεια, αφού μέσα σε 6 μήνες χιλιάδες επισκέπτες ξεναγήθηκαν στο εργοτάξιο. Οκτώβριος 2013. Απρίλιος 2014. Μέσα σε 6 μόλις μήνες η πρόοδος των έργων για τη μεγάλη ανάπλαση του Φαλήρου από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάχος είναι τουλάχιστον εντυπωσιακή. 10 γερανοί που μεταφέρουν υλικά από τη μία άκρη στην άλλη και 1.100 εργαζόμενοι δουλεύουν πυρετοδός 6 ημέρες την εβδομάδα ώστε να μην ξεφύγουν από το χρονοδιάγραμμα παράδοσης που είναι μέσα στο 2016. Τα εξωτερικά και λύφη της λυρικής σκηνής, της αγοράς και της Εθνικής Βιβλιοθήκης θα έχουν ολοκληρωθεί μέχρι τον Ιούλιο, ενώ το Μάιο θα ξεκινήσουν οι φυτεύσεις στον τεχνητό λόφο των 14 μέτρων που δημιουργήθηκε. 1.250 μεγάλα δέντρα έως 20 ετών και 330.000 θάμνοι θα χρειαστούν για να καλύψουν τα 170 στρέμματα του πάρκου. Μοναδικό στην Ευρώπη ως προς τη σύλληψη και ως προς το μέγεθος θα είναι και το ενεργειακό στέγαστρο που θα κατασκευαστεί πάνω από τη λυρική σκηνή. Το ενεργειακό στέγαστρο θα βρίσκεται πάνω από το κτίριο της Εθνικής Λυρικής Σκηνής. Θα φέρει 10.000 τετραγωνικά μέτρα φωτοβολταϊκά στοιχεία, τα οποία θα έχουν δυνατότητα να παράγουν περίπου 1,6 μεγαβατόρες ισχύ. Καθαρή πράσινη ενέργεια θα δίνει τη δυνατότητα για την κάλυψη των καθημερινών αναγκών του συγκροτήματος. Συνολικά το έργο έχει λάβει την υψηλότερη πράσινη πιστοποίηση που υπάρχει παγκοσμίως, καθώς χρησιμοποιούνται νέα υλικά και εφαρμόζονται τεχνολογίες που σέβονται το περιβάλλον. Η προσμονή για την ολοκλήρωση του Κέντρου Πολιτισμού έχει φέρει μέσα σε 6 μήνες όσο λειτουργεί το κέντρο επισκεπτών χιλιάδες επισκέπτες από όλη την Αττική αλλά και ξένους τουρίστες που ξεναγούνται στο εργοτάξιο, μαθαίνουν για το έργο και τις λειτουργίες του χώρου και καταθέτουν τις δικές τους προτάσεις. Γιατί το Κέντρο Πολιτισμού θα αποτελεί υπερτοπικό πόλο μάθησης, πολιτισμού και αναψυχής, χωρίς κοινωνικούς ή άλλους περιορισμούς. Αυτό το οποίο έχει ενδιαφέρον είναι ότι παράλληλα με την κατασκευή του έργου προχωράει και η σχέση με το κοινό. Αυτό το κοινό που θα συνδεθεί με τις υπηρεσίες του Κέντρου Πολιτισμού. Κυρίως αφορά τους ανθρώπους που μέχρι σήμερα για διάφορους λόγους δεν είχαν πρόσβαση στην παιδεία, στον πολιτισμό και στην εκπαίδευση. Για αυτούς γίνεται το έργο, για αυτούς κάνουμε όλη αυτή τη μεγάλη προσπάθεια.